Μεγάλο, βεβαίως. Είναι κάτι μακρινό. Αυτό εξαρτάται από το πόσο θα ακούσουμε τους αναδόχους μας. Είναι κάτι που μας τοποθετεί σε μια θέση ψηλά να βλέπουμε λίγο πιο πανοραμικά. Ναι. Τι σημαίνει 21%? Τι σημαίνει ασημένιος παραγωγός? Ότι κάποιος ανεξάρτητος επιχειρηματίας στη διάρκεια ενός μήνα επέτυχε να έχει 10.000 βαθμούς αξιολόγησης ή να έχει κάποιο συνεργάτη με 10.000 βαθμούς αξιολόγησης και πλάγει ομάδα 4.000 βαθμούς. Το θυμάστε όλοι και το ξέρετε όλοι. Είναι μια πραγματικά πάρα πολύ μεγάλη αναγνώριση. Όμως, αν κάποιος επιχειρηματίας το επίπεδο του 21%, αυτό που αρχικά το βλέπουμε τόσο δυσθόρυτο, το κρατήσει για 6 μήνες και μάλιστα 3 εξ αυτών είναι συνεχόμενοι, τότε αυτός ο συνεργάτης ονομάζεται πλατινένιος. Είναι ένας συνεργάτης ή ένα ζευγάρι συνεργατών ή μια συνεργάτηνα οι οποίοι έχουν ηγετικές ικανότητες, έχουν εργασιακή ηθική, γνωρίζουν τι θα πει αναπαραγωγή, έχουν μπει στον κλαμπ των ηγετών της Ελλάδας και πλέον από εκείνο το σημείο και μετά γνωρίζουν ότι όλα είναι εφικτά, διότι έχουν μάθει πώς να χτίζουν μεγάλες, επικερδείς, σταθερές επιχειρήσεις. Κυρίες και κύριοι, σήμερα στο σημερινό BBS είμαστε ιδιαίτερα περήφανοι, ιδιαίτερα τυχεροί και πραγματικά θέλω να καλωσορίσω στη σκηνή τους νέους πλατινένιους ανεξάρτητους επιχειρηματίες, κύριο Κωνσταντίνο Αλκουμάκη και κυρία Λεφτά. Ευχαριστώ πολύ. Λέγομαι Κωνσταντίνος Αλκουμάκης. Ήμουν πιλότος στην πολεμική αεροπορία, τώρα εδώ και 2 χρόνια. Είμαι απόστρατος αξιωματικός. Χτίζω αυτή την επιχείρηση μαζί με τη γυναίκα μου, Μαρία Λετρά, η οποία σας καλησπερίζει. Είναι στην Αθήνα, δεν μπορούσε να έρθει, γιατί έχουμε και μια ομάδα στην Αθήνα και τα πιτσιρίκια. Η γυναίκα μου είναι νοσηλεύτρια. Εγώ σας είπα τι επάγγελμα έκανα. Ξεκινήσαμε αυτή την επιχείρηση βλέποντας το επιχειρηματικό πλάνο. Και όλα φαίνονταν δύσκολα, γιατί ούτε 3% δεν ήμασταν σε ένα τέτοιο συνέδριο, αλλά τελικά, αν κάνεις τη δουλειά, όλα γίνονται. Ο λόγος που χτίζουμε αυτή την επιχείρηση είναι ότι θέλαμε πραγματικά να δείξουμε στα παιδιά μας ότι μπορούμε να πετυχαίνουμε πράγματα και θέλαμε να είμαστε το παράδειγμα στα παιδιά μας. Από τη στιγμή που αποφασίσαμε ότι και η ομάδα μας είναι μια προέκταση της οικογένειάς μας, θέλαμε να δείξουμε και στην ομάδα μας να κάνουμε περισσότερη δουλειά και να είμαστε οι προστάτηδες, αυτοί που κάνουν τη δουλειά. Από τη στιγμή που πήραμε αυτή την απόφαση, πραγματικά όλα τα πράγματα έγιναν πιο εύκολα. Το κάθε πλάνο μας οδηγούσε στο επόμενο πλάνο. Κάθε πλάνο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, βρήκαμε υπέροχους ανθρώπους μέσα στην επιχείρησή μας. Αυτό που έκανε τη διαφορά, πιστεύω, στη δική μας ομάδα, είναι ότι εστιαστήκαμε στους στόχους των ανθρώπων της ομάδας μας. Βάλαμε τους στόχους των ανθρώπων που θέλανε πραγματικά να χτίσουν αυτή την επιχείρηση, γιατί είχαμε και άλλους ανθρώπους που δεν θέλανε, εντάξει, ξέρετε. Βάλαμε τους στόχους στο γραφείο μας, εστιαστήκαμε σε αυτούς τους στόχους και τότε είδαμε λοιπόν τα πράγματα σαν μια ομαδική δουλειά. Βοηθήσαμε τους ανθρώπους να πετύχουν αυτό που θέλανε και μετά στη συνέχεια αυτό που θα γίνει το ξέρετε όλοι σας. Επίσης, ένα άλλο σημαντικό που έπαιξε ρόλο στη δική μας ομάδα είναι ότι προσπαθήσαμε και ανεβάσαμε το επίπεδο προσδοκίας της ομάδας μας. Είχαμε ανθρώπους που δεν πιστεύανε ότι μπορούν να ανέβουν επίπεδα. Προσπαθήσαμε, δώσαμε χρόνο ξεχωριστό με κάποιους σημαντικούς ανθρώπους που θέλανε πραγματικά και τους πιστεύαμε ότι μπορούσαν να κάνουν τη δουλειά. Τους ανεβάσαμε την προσδοκία, δουλέψαμε πάνω σε αυτούς τους ανθρώπους και έτσι λοιπόν το αποτέλεσμα για αυτούς, η επιτυχία τους, ήρθε και η επιτυχία σε εμάς. Ένα άλλο σημαντικό που ήθελα να πω είναι ότι θέλαμε να κάνουμε περισσότερη δουλειά από όλη την ομάδα μας. Όταν λοιπόν κάποια στιγμή σε αυτό το ταξίδι που γίνεται,
είδαμε κάποια ομάδα μας να μας έχει φτάσει στη δουλειά, αποφασίσαμε να δείξουμε παραπάνω πλάνα. Θέλαμε να είμαστε το παράδειγμα και θέλαμε να κάνουμε κάτι παραπάνω. Αυτό επίσης τελευταίο που θέλω να πω είναι ότι έχουμε 3 πιτσιρίκια, 13, 10 και 8 χρονών, παρακολουθούν την πορεία μας από τη στιγμή που ξεκινήσαμε. Και βλέπουν πραγματικά τώρα ότι είναι περήφανα για αυτά τα επίπεδα που ανεβαίνουν. Μας παρακολουθούν στενά. Και αυτό είναι προκλητικό, είναι πρόκληση για μας, γιατί πραγματικά θέλουμε να συνεχίσουμε. Αυτό που λέω στους καινούριους ανθρώπους που είναι σήμερα εδώ πέρα για πρώτη φορά, είναι ότι ειδικά όσοι έχουν παιδιά, αυτό που δεν πρέπει να γίνει με τίποτα, είναι ότι κάποια στιγμή να τους δουν να ξεκινάνε σε αυτόν τον χώρο και μετά να σταματήσουν. Είναι ότι χειρότερο μπορούν να δουν τα παιδιά. Έτσι. Είμαστε νικητές, θέλουμε να είμαστε, να κάνουμε τη δουλειά, κάνουμε τη δουλειά, τα αποτελέσματα θα έρθουν και είμαστε το παράδειγμα για όλους. Κωνσταντίνος Αρκουμάνης, Μαρία Λιτρά, Ιωαννική Ελλάδα. Συγχαρητήρια. Μπράβο, κράτα το. Κράτα. Συγχαρητήρια, δεν έχω να πω. Φοβερό το κομμάτι να αναγνωρίσω. Μας βοηθάει να δούμε πού πηγαίνει αυτή η εκκλήση. Και μας βοηθάει να καταλάβουμε ότι εμείς μπορούμε να τα καταφέρουμε. Σήμερα όμως ο πιο αρμόδιος για να μας διδάξει το σύστημα